του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος κυρίας Αφροδίτης Παπαθανάση προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής σχετικά με την αξιοποίηση και τη διαχείριση του ορυκτού πλούτου της χώρας. Το λόγο έχει η ερωτώσα συνάδελφος κυρία Αφροδίτη Παπαθανάση της Φωκίδος, προκειμένου να αναπτύξει προφορικά την ερώτησή της. Ορίστε, κυρία Παπαθανάση. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, η Ελλάδα είναι μία από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που διαθέτει σημαντικά ορυκτά αποθέματα, τα οποία, αν αξιοποιηθούν σωστά, μπορούν να αποτελέσουν ανταγωνιστική πλουτοπαραγωγική πηγή, ικανή να αλλάξει γρήγορα και αποτελεσματικά τα αναπτυξιακά δεδομένα, τις αναπτυξιακές προοπτικές της χώρας. Η μεταλλευτική και εξορυκτική διαδικασία και δραστηριότητα όμως χρειάζεται σαφείς κανόνες και πρέπει να εντάσσεται με σαφείς όρους και προϋποθέσεις στη γενικότερη προσπάθεια ενίσχυσης της παραγωγικής δραστηριότητας της οικονομίας. Η πολιτεία επίσης θα πρέπει να συμβάλλει στη διαφύλαξη των μη διαθεσίμων ανανεώσιμων πόρων και την ορθολογική κατανομή και διαχείριση των πόρων αυτών, προκειμένου ο ορυκτός πλούτος να υπάρχει και αύριο. Ταυτόχρονα, η μεταλλευτική και εξορυκτική δραστηριότητα δεν μπορεί να είναι αποκομμένη από το μακροχρόνιο αναπτυξιακό σχεδιασμό των περιφερειών. Πρέπει τα αποθέματα ορυκτού πλούτου να αξιοποιηθούν σωστά και να προσδώσουν χαρακτηριστικά υψηλής προστιθέμενης αξίας στην περιφερειακή οικονομία και την τοπική κοινωνία και οικονομία, όπως ανάπτυξη και προσφορά θέσεων εργασίας, πάντα με σεβασμό στην προστασία του περιβάλλοντος. Θα θέλαμε να ξέρουμε ποια είναι η εκτίμηση της αξίας των μεταλλευτικών αποθεμάτων της χώρας και ειδικά για τη Φωκίδα, ποια είναι σήμερα η εκτίμηση της αξίας των κοιτασμάτων βωξίτη. Η Φωκίδα και η Ευθυότητα και η Βιωτία είναι από τις περιοχές με τα μεγαλύτερα αποθέματα βωξίτη στη χώρα. Ποιες είναι οι ενέργειες του Υπουργείου για την αξιολόγηση και αξιοποίηση του αποθεματικού δυναμικού των δημοσίων μεταλλίων της χώρας? Στη Φωκίδα υπάρχουν και ιδιωτικά και δημόσια μεταλλεία βωξίτη. Και θέλαμε να ξέρουμε ποια είναι η εκτίμηση για το αποθεματικό δυναμικό τους. Ποια είναι η πολιτική του Υπουργείου σε σχέση με τα δημόσια μεταλλεία και ποιες ενέργειες γίνεται για τη δημόσια καταγραφή και τους όρους αξιοποίησής τους. Επίσης, έχουν σημαντικά σημεία που πρέπει να δούμε. Ποια είναι η πολιτική του Υπουργείου για τα ιδιωτικά μεταλλεία και το θέμα της καταβολής αντιτίμου στο δημόσιο, όπως και το θέμα της καταβολής ανταποδοτικού τέλους, πράσινου τέλους προς τις τοπικές κοινωνίες από την εξορυκτική δραστηριότητα. Η κυβέρνηση πρέπει να μας πει αν εξετάζει το θέμα των αλλαγών στο μεταλλευτικό κώδικα και κυρίως ποιες είναι τα σημαντικά βήματα για το θέμα των απαραίτητων αλλαγών στη διαδικασία της περιβαλλοντολογικής αδειοδότησης των μεταλλευτικών δραστηριοτήτων. Ευχαριστούμε την κυρία Αφροδίτη Παπαθανάση. Παρακαλείται ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, κύριος Ιωάννης Μανιάτης, να λάβει το λόγο προκειμένου να απαντήσει στην ερωτώσα συνάδελφο. Ορίστε, κύριε Μανιάτη. Κύριε Πρόεδρε, ορισμένες φορές για λόγους ευγενίας λέμε καλά λόγια για τους συναδέλφους. Εμένα θα μου επιτρέψετε να κάνω μία εξαίρεση για την κυρία Παπαθανάση και να πω ότι θεωρώ με απόλυτη ειλικρίνεια και απίστευτο σεβασμό στη δουλειά που κάνει τους τελευταίους μήνες ότι είναι μία από τις συναδέλφους, ανεξάρτητα από το σε ποιο κόμμα ανήκει, η οποία με πολλή αγάπη, με πολλή προσοχή, με πολύ πείσμα προσπαθεί πραγματικά να βρει όλες εκείνες τις περιπτώσεις όπου ο ορυκτός πλούτος της χώρας μπορεί να συμβάλλει αποφασιστικά και στην αύξηση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, αλλά ταυτόχρονα και στην βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων, εκεί όπου η φύση έχει αφήσει κάποια αποθέματα ορυκτού πλούτου. Θέλω λοιπόν να επαναλάβω ότι θεωρώ πως είναι μια εξαιρετική παρουσία η παρουσία της κυρίας Παπαθανάση στη Βουλή, διότι το ζήτημα του ορυκτού πλούτου της χώρας ήταν πάντα παραμελημένο, είτε ενσυνείδητα είτε ασυνείδητα. Σε μια εποχή λοιπόν όπως η σημερινή, όπου η πατρίδα μας έχει ανάγκη να αξιοποιήσει όλες τις δυνατότητες ανάπτυξης, το να έχουμε συναδέλφους που πραγματικά νοιάζονται και δουλεύουν για την αξιοποίηση του ορυκτού πλούτου αποτελεί ένα αισιόδοξο μήνυμα. Τώρα, κυρία συνάδελφε, να σας πω, αναφορικά με την ερώτηση που κάνατε, πόσα είναι περίπου τα αποθέματα ορυκτών πόρων της χώρας. Θα σας δώσω έναν αριθμό που τον έχει δώσει το ΙΓΜΕ μέσα από μελέτη που εκπώνησε πρόσφατα. Μιλάμε για περίπου 28 με 30 δισεκατομμύρια ευρώ. Όμως, για να μην δημιουργήσουμε πάλι μύθους, γιατί εύκολα δημιουργούμε μύθους στην πατρίδα μας, τα κονδύλια αυτά, τα 28 ή 30 δις αυτά, δεν είναι κάποια κονδύλια τα οποία μπορεί αύριο να πάει να τα σηκώσει το ελληνικό δημόσιο. Καταρχήν, ένα μεγάλο μέρος από αυτά περιλαμβάνονται σε παραχωρήσεις μεταλλίων που έχουν ήδη γίνει κατά τις προηγούμενες δεκαετίες. Επιπλέον, ένα μέρος επίσης από αυτή την αξία
έχει προκύψει εξαιτίας του γεγονότος ότι τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα στο χρηματιστήριο μετάλλων του Λονδίνου, όπου γίνεται η κεντρική παγκόσμια διαπραγμάτευση, οι τιμές είναι ίσως και περιστασιακά αυξημένες. Άρα, τα 28 με 30 δις θα τα λάβετε υπόψη σας υπό τις δύο βασικές προϋποθέσεις που σας προανέφερα. Το αλουμίνιο που παράγεται από το βωξίτη είναι γνωστό αυτό, έχει ένα τεράστιο φάσμα εφαρμογών στη βιομηχανία, αλλά και στην καθημερινή ζωή. Και η Ελλάδα είναι τυχερή, διότι πραγματικά κατέχει πολύ σημαντική θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ να πω ότι συνολικά στο ζήτημα της εξορυκτικής βιομηχανίας στην Ελλάδα έχουμε ένα σύνολο πάνω από 20.000 εργαζομένους, άμεσα εργαζομένους, και πάνω από 100.000 έμεσα εργαζομένους. Ο δε συγκεκριμένος κλάδος είναι ένας κλάδος ο οποίος συνεισφέρει κατά περίπου 1 δισεκατομμύριο ευρώ κάθε χρόνο σε εξαγωγές που κάνει. Άρα μιλάμε για έναν κλάδο εξαιρετικά ενδιαφέροντα που συμβάλλει αποφασιστικά στην υγεία της εθνικής οικονομίας. Και βεβαίως πρέπει να πω μια φράση μόνο για την Φωκίδα, κύριε Πρόεδρε. Έχουμε 2 δημόσιους μεταλλευτικούς χώρους και 64 παραχωρήσεις μεταλλίων συνολικής έκτασης 820 τετραγωνικών χιλιόμετρων, με γεωλογικά αποθέματα περίπου 100 εκατομμύρια τόνους και συνολική αξία 2,5 περίπου δισεκατομμύρια ευρώ. Στη δευτερολογία μου επιφυλάσσουμε να πω τι άλλο έχει κάνει το Υπουργείο. Κυρία Αφροδίτη Παπαθανάση, η οποία δικαίως έλαβε τον δημόσιο έπαινον από τον Υπουργό, να λάβει το λόγο για δευτερολογία. Νομίζω ότι όσοι ζουν στην περιοχή ή όσοι έχουν τύχει να περάσουν από την περιοχή έχουν δει απίστευτες βουνοκορφές με δάση και ανάμεσά τους μεγάλα νταμάρια, αποτέλεσμα μιας κακής εξορυκτικής διαδικασίας τις προηγούμενες δεκαετίες. Οπότε στην περιοχή τίθονται συνέχεια τα διλήμματα, ανάπτυξη ή περιβαλλοντολογική προστασία. Υπάρχει άραγε σημείο ισορροπίας εδώ? Νομίζω ότι αυτό που πρέπει να δούμε είναι ότι η μεταλλευτική και εξορυκτική διαδικασία χρειάζεται σήμερα ξεκάθαρους όρους και κανόνες. Χρειάζονται πρώτα απ' όλα κανόνες περιβαλλοντολογικής αδειοδότησης. Διαφορετικά θα ζούμε πάλι σε ακραίες καταστάσεις, από τη μία η άναρχη και ληστρική εκμετάλλευση και από το άλλο σημείο να φτάνουμε στο σημείο να κλείνουν εργοτάξια και να έχουμε εισαγωγές βωξίτη σε μια χώρα που είναι κατεξοχήν χώρα παραγωγής βωξίτη στην Ευρώπη. Άρα το πρώτο που πρέπει να απαντήσουμε είναι τι γίνεται με τους κανόνες περιβαλλοντολογικής αδειοδότησης και την περιβαλλοντολογική νομοθεσία. Δεύτερον, χρειάζεται συστηματικός έλεγχος της πολιτείας σε ό,τι αφορά τη διαδικασία της εκμετάλλευσης, τους όρους υγιεινής και ασφάλειας, την τήρηση των περιβαλλοντολογικών δεσμεύσεων. Πρέπει να περνούν οι επιθεωρητές περιβάλλοντος περισσότερο συχνά να παρακολουθούν το τι συμβαίνει διαχρονικά στην περιοχή αυτή. Χρειάζεται σαφή και λεπτομερή αναφορά για το ποιες είναι οι συνέπειες της παραγωγικής εξορυκτικής διαδικασίας για τα εδάφη, τα νερά, την τοπική οικονομική δραστηριότητα και ποιοι είναι οι κανόνες προστασίας και ο χρόνος αποκατάστασης. Χρειάζεται κατεύθυνση και πρέπει να οδηγήσετε κι εσείς, κύριε Υπουργέ, τις εταιρείες στο να μπορέσουν να προχωρήσουν στην υπογειοποίηση της εξορυκτικής διαδικασίας. Χρειάζεται συστηματικός έλεγχος σε όλη τη διαδικασία, από την κίνηση των βαρέων οχημάτων μέχρι στην ασφάλεια των εκρήξεων, το οποίο δημιουργεί και πολλές φορές δύσκολες συνέπειες για τους κατοίκους συγκεκριμένων περιοχών. Αν λειτουργήσουμε χωρίς κανόνες και διαφάνεια, θα δυναμητήσουμε κάθε προσπάθεια ανάπτυξης και συγκατάθεσης των τοπικών κοινωνιών. Και χωρίς συγκατάθεση των τοπικών κοινωνιών, σήμερα δύσκολα μπορούμε να συνεχίσουμε. Ένα δεύτερο μεγάλο θέμα είναι τα χωροταξικά και οι περιοχές Natura. Πρέπει να μας πείτε τι θα γίνει με τον μεταλλευτικό κώδικα, το ειδικό χωροταξικό για τη βιομηχανία και τι πρέπει να απαντήσει και η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας, πώς προχωράμε το χωροταξικό της περιφέρειας. Εδώ υπάρχει ένας, αν θέλετε, παραλογισμός. Η Φωκίδα είναι κατά το ίμιση και πλέον περιοχή Natura. Ταυτόχρονα στην περιοχή αυτή υπάρχουν τα μεγαλύτερα μεταλλεία βωξίτη στην Ελλάδα. Δεν μπορούμε να έχουμε δύο καρπούς για κάτω από την ίδια μασχάλη, οπότε θα πρέπει να επιλέξουμε πώς προχωράμε στις συνθήκες αυτές. Είναι κρίμα που δεν έχουν προχωρήσει οι τοπικές δράσεις για τα σχέδια διαχείρισης της περιοχής, κυρίως της Γιώνας, μια περιοχή που έχει πάρα πολύ μεταλλείο. Και εδώ θα πρέπει να πούμε ότι να προχωρήσουμε στην υπογειοποίηση της εκμετάλλευσης, να υπάρξουν εκμεταλλεύσεις επιφανειακές όπου αυτές δεν μπορούν να είναι υπόγειες, όχι όμως σε δασικές εκτάσεις, αλλά πρέπει συγκεκριμένες περιοχές που και η τοπική αυτοδιοίκηση και η σύλλογη και η κοινωνία θέλει να μείνουν καθαρές, Και αυτές οι περιοχές πρέπει να είναι η Βαθιά Λάκα, η Χαράτερα Ρεκάς και η χορηγογραμμή της Γιώνας. Ένα μεγάλο στοίχημα είναι, κύριε Πρόεδρε, ένα λεπτό θα ήθελα,
είναι τα ανταποδοτικά τέλη προς τις τοπικές κοινωνίες και το αντίτιμο των ιδιωτικών μεταλλίων. Και αυτό πιστεύω, κύριε Υπουργέ, πρέπει να το απατήσουμε κάποια στιγμή. Διαφορετικά μπαίνουμε σε μια διαδικασία συναλλαγής των εταιριών με ιδιώτες και αυτό είναι αυτό που δημιουργεί, αν θέλετε, τα μεγαλύτερα προβλήματα στη διαδικασία της εκμετάλλευσης. Τέλος, θέλω να κάνω μια αναφορά στους εργαζόμενους στον εξορρυκτικό και μεταλλευτικό κλάδο. Νομίζω είναι από τις πιο δύσκολες συνθήκες εργασίας. Όποιος δεν έχει δει τι σημαίνει υπόγεια εκμετάλλευση ή όποιος δεν έχει δει πώς βγαίνει το αλουμίνιο στην ηλεκτρόλυση, απέχει πολύ μακράν από το να δει τι πάει να πει βαρέα και ανθυγιεινή εργασία. Οι εργαζόμενοι οφείλουν το μέγιστο σεβασμό. Ποτέ δεν μπορούν να είναι ασπίδα προστασίας για οποιοδήποτε διεκδίκηση στην περιοχή. Δεν είναι ασπίδα προστασίας για καμιά εταιρεία, για κανέναν οι εργαζόμενοι. Και οφείλουν το μεγαλύτερο σεβασμό μας. Όπως χρειάζεται και εδώ συστηματικός έλεγχος της πολιτείας, γιατί, κύριε Υπουργέ, πρέπει να ξέρετε ότι στις εργοληπτικές εταιρείες, το είπατε και εσείς, δουλεύουν και υπεργολάβοι και πολλές φορές οι συνθήκες αμοιβές των εργαζομένων σε τόσο δύσκολες συνθήκες είναι πολύ χαμηλότερες από τις προβλεπόμενες συλλογικές συμβάσεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Αφροδίτη Παπαθανάση. Παρακαλείται ο κύριος Ιωάννης Μανιάτης, ο Υφυπουργός κύριος Ιωάννης Μανιάτης, να αναλάβει το λόγο προκειμένου να δευτερολογήσει. Ορίστε, κύριε Μανιάτη. Η συνάδελφος, η κυρία Παπαθανάση, έβαλε όλα τα θέματα και όλα αυτά τα ζητήματα είναι τεράστια ζητήματα. Για παράδειγμα, και μόνο το ζήτημα της υγιεινής και ασφάλειας των εργαζομένων στους συγκεκριμένους χώρους και η σχέση ανάμεσα στους εργαζόμενους, τους υπεργολάβους και τον ανάδοχο, επίσης ένα τεράστιο θέμα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι πριν 2 μήνες, επιτέλους μετά από 20-25 χρόνια απραξίας, δημοσιεύσαμε σε φύλλο της εφημερίδας της κυβέρνησης το νέο κώδικα μεταλλευτικών και ελαττωμικών εργασιών, όπου περιλαμβάνονται όλες οι σύγχρονες πρόνοιες και προβλέψεις, από τη μια για την προστασία του περιβάλλοντος, από την άλλη για την προστασία της υγιεινής και ασφάλειας των εργαζομένων. Και θεωρώ, κύριε Πρόεδρε, κυρία συνάδελφε, ότι είναι ένα από τα κείμενα για τα οποία σε πανευρωπαϊκό επίπεδο μπορούμε να λέμε ότι κάναμε ένα βήμα μπροστά. Δεύτερο, αναφορικά με το ζήτημα της υπογειοποίησης. Η τεράστια, η μεγάλη πρόκληση σε παγκόσμιο επίπεδο της εξορρυκτικής βιομηχανίας, αν μπορεί να κάνει τη δουλειά της υπόγεια. Νομίζω ότι είναι μια καλή ιδέα αυτό, να δούμε πώς μπορούμε να μεγιστοποιήσουμε την υπογειοποίηση στις εκμεταλλεύσεις. Τρίτον, αναφορικά με το πόσο πλούτο έχουμε και αν τον αξιοποιούμε. Πρέπει να σας πω ότι στις αρχές αυτής της χρονιάς συγκρότησε μια επιτροπή ακριβώς για να δει τι ορυκτό πλούτο έχει η χώρα μας και πώς μπορούμε παραπέρα να τον αξιολογήσουμε. Η επιτροπή αυτή έχει κάνει μια εκπληκτική δουλειά. Είναι περίπου στο μέσο του έργου της. Έχει διερευνήσει από τους 100 μεταλλευτικούς χώρους για τους οποίους πήρε εντολή, τους 30. Από τους 30 αυτούς έχει προσδιορίσει 7, στους οποίους ήδη μου έχουν δεσμευτεί ότι πολύ σύντομα θα μου φέρουν τεύχη δημοπράτησης. Άρα, λογικά, σε σύντομο χρονικό διάστημα, μετά από πολλά χρόνια, η Ελλάδα θα βγει σε διεθνείς δημόσιους διαγωνισμούς για νέα μεταλλεία, τα οποία θα παραχωρήσει έτσι ώστε να έχουμε και μίστομα. Το ζήτημα της περιβαλλοντικής αδειοδότησης. Τεράστιο ζήτημα. Πρέπει να σας πω ότι αυτό το ζήτημα, επειδή υπάρχει μια καλή συνεργασία πια ανάμεσα στις τοπικές κοινωνίες, τις υπηρεσίες προστασίας περιβάλλοντος και τις υπηρεσίες, τις δημόσιες υπηρεσίες αξιοποίησης του ορυκτού πλούτου, στο νομοσχέδιο που θα συζητηθεί στο αμέσως επόμενο Υπουργικό Συμβούλιο, ως δεύτερη ανάγνωση, φέρνουμε το νομοσχέδιο για την περιβαλλοντική αδειοδότηση. Εκεί μέσα θα δείτε εξαιρετικές διαδικασίες από τη μια, απλοποίησης διαδικασιών με στόχο τη μείωση της γραφειοκρατίας και ταυτόχρονα ουσιαστικοποίησης των μηχανισμών ελέγχου, έτσι ώστε ό,τι λέμε στα χαρτιά να γίνεται και στην πράξη. Κλείνοντας, θέλω να πω, κύριε Πρόεδρε, ότι με αφορμή της παρατηρήσης της συναδέλφου, να ενημερώσω και το Σώμα ότι υπάρχει μια πανευρωπαϊκή πρωτοβουλία σε εξέλιξη, είναι η λεγόμενη πρωτοβουλία Verheugen, περί την αειφόρο διαχείριση των ορυκτών πόρων όλης της Ευρώπης, με στόχο να έχουμε βιώσιμη διαχείριση αυτού του πόρου